Καλησπέρα σας, σήμερα θα σας παρουσιάσουμε μία νέα εφαρμογή από την σειρά προγραμμάτων DBSoft. Με τη συγκεκριμένη εφαρμογή, ο πελάτης θα μπορεί να δει τον τιμοκατάλογό σας σε δύο διαφορετικές γλώσσες, ελληνικά και αγγλικά. Επίσης, υπάρχει δυνατότητα online παραγγελίας μέσω της εφαρμογής, καθώς και ορισμός ημερομηνίας παραλαβής από ένα συγκεκριμένο κατάστημα. Η εφαρμογή διατίθεται για κινητά με λειτουργικό σύστημα Android και iOS. Ο πελάτης σκανάροντας ένα QR code θα μπορεί να κατεβάσει την εφαρμογή μέσω του Play Store για κινητά με λογισμικό Android είτε από το App Store για συσκευές με λογισμικό iOS. Μπαίνοντας στην εφαρμογή μπορείτε να έχετε μια κεντρική εικόνα του καταστήματός σας καθώς και το brand name της επιχείρησής σας. Στο πάνω μέρος της εφαρμογής μπορείτε να βάλετε ένα logo από την επωνυμία του καταστήματός σας ή κάποια εικόνα η οποία αντιπροσωπεύει την επιχείρησή σας. Θα ξεκινήσω από τη δεύτερη επιλογή που λέει Επικοινωνία. Πατώντας την επιλογή Επικοινωνία, η εφαρμογή σας ανακατευθύνει σε μια νέα φόρμα που ο πελάτης σας μπορεί να επιλέξει τον τύπο της επικοινωνίας. Ο τύπος της επικοινωνίας μπορεί να είναι είτε τηλεφωνική είτε email. Κάνοντας κλικ στην επιλογή τηλεφωνική επικοινωνία, η εφαρμογή ανακατευθύνει τον πελάτη στο νάμπα του κινητού του, συμπληρώνοντας αυτόματα το τηλέφωνο του καταστήματός σας. Κάνοντας κλικ στην επιλογή email, η εφαρμογή ανακατευθύνει τον πελάτη στην default εφαρμογή που έχει ορίσει για να στέλνει email, συμπληρώνοντας αυτόματα το email του καταστήματός σας. Υπάρχει επίσης η δυνατότητα προσθήκης πολλαπλών καταστημάτων για την επιλογή ξεχωριστού τηλεφωνικού αριθμού ή email για το κάθε σας κατάστημα. Η τρίτη επιλογή είναι τα καταστήματα. Εδώ μπορείτε να έχετε όλα σας τα καταστήματα συμπληρώνοντας τις πληροφορίες που θέλετε να γνωρίζει ο πελάτης σας, όπως οδός, πόλη, τηλέφωνο και πολλά άλλα. Η τέταρτη επιλογή, όπου λέει προϊόντα, μπορείτε να έχετε όλο τον τιμοκατάλογό σας. Για καλύτερη διευκόλυνση του πελάτη σας μπορείτε να διαχειριστείτε τα προϊόντα σας ομαδοποιημένα, να φτιάξετε δηλαδή κατηγορίες όπως π.χ. γλυκά, πρωινό, ψωμί και πολλά άλλα. Η πέμπτη επιλογή που λέει γλώσσα, μπορείτε να επιλέξετε τη γλώσσα του μενού που μπορεί να είναι είτε ελληνικά είτε αγγλικά. Με την εναλλαγή της γλώσσας αλλάζουν αυτόματα και οι περιγραφές των ειδών σε όλο σας τον τιμοκατάλογο. Η έκτη επιλογή που λέει σχετικά, μπορείτε να βάλετε ένα mini προφίλ της εταιρείας σας, όπως για παράδειγμα το έτος ιδρύσεως ή για το πώς ξεκινήσατε την επιχείρησή σας. Η πρώτη επιλογή που λέει παραγγελία, μπορεί ο πελάτης σας να δει τα προϊόντα σας μαζί με φωτογραφίες, καθώς και να παραγγείλει αν θέλει επιλέγοντας ημερομηνία παράδοσης και κατάστημα παραλαβής. Στο πάνω μέρος μπορείτε να βάλετε μια φωτογραφία του καταστήματός σας, την περιγραφή, το τηλέφωνο και το email. Μπορείτε επίσης να έχετε πολλά διαφορετικά καταστήματα και σύμφωνα με το κατάστημα που θα επιλέξει να έχετε και τα αντίστοιχα προϊόντα. Τα στοιχεία που μπορείτε να έχετε ένα προϊόν είναι τη φωτογραφία του προϊόντος, την περιγραφή, ένα mini σχόλιο για το προϊόν και την τιμή του. Κάνοντας κλικ σε ένα προϊόν, μας ανοίγει η καρτέλα του προϊόντος με τις επιμέρους επιλογές που έχουμε ορίσει. Στο επάνω μέρος βρίσκεται η φωτογραφία του προϊόντος σε μεγέθυνση, η περιγραφή καθώς και η τιμή. Από κάτω ο πελάτης σας μπορεί να επιλέξει την ημερομηνία παράδοσης ή κάποιο σχόλιο για το προϊόν και έπειτα, αφού έχει επιλέξει ποσότητα τεμαχίων που επιθυμεί, μπορεί να το βάλει στο καλάθι πατώντας το πλήκτρο προσθήκη. Επίσης ο πελάτης σας μπορεί αν θέλει να παραγγείλει για μια τούρτα. Μπορεί να επιλέξει τα κιλά, τη γέμιση, την επικάλυψη, το όνομα που θα γράφει πάνω η τούρτα, π.χ. χρόνια πολλά Γιώργο, τη ημερομηνία παράδοσης,
ακόμα και να στείλει φωτογραφία που θα ήθελε να έχει σαν παράσταση πάνω η τούρτα. Έπειτα, πατώντας το καλάθι κάτω δεξιά, μπορεί να συμπληρώσει τα στοιχεία του ως νέος πελάτης ή ακόμα να επιλέξει και τον τρόπο πληρωμής που θέλει να πληρώσει. Επίσης, μπορεί να τροποποιήσει ένα προϊόν από το καλάθι ή ακόμα και να το διαγράψει. Έπειτα, μπορεί να πατήσει αποστολή παραγγελίας, όπου η παραγγελία θα σταλεί στο κατάστημα που έχει επιλεχτεί. Μπορεί επίσης όλες οι παραγγελίες να εκτυπώνονται σε ένα κεντρικό κατάστημα, άσχετα με αυτό που έχει επιλέξει ο πελάτης σας να κάνει την παραλαβή. Τέλος, ο πελάτης λαμβάνει ένα μοναδικό αριθμό που αντιστοιχεί στην παραλαβή της παραγγελίας του από το κατάστημα που έχει επιλέξει. Αυτή ήταν η παρουσίαση της νέας μας εφαρμογής από την DBSoft. Ευχαριστούμε πολύ, καλή σας συνέχεια!